Ταξιδεύοντας εδώ στην Κύπρο με τον Ανδρέα, κάνοντας meetings, έχω την ευκαιρία να είμαι μαζί του και να του κάνω έτσι διάφορες ερωτήσεις. Αντρέα, είσαι καταξιωμένος σε Ελλάδα-Κύπρο, είσαι από τα κορυφαία στελέχη της ΕΛΕΡ, είσαι πάνω σε πολύ καλή φάση και πιστεύω ότι θα προχωρήσεις ακόμη περισσότερο τους επόμενους μήνες και τα επόμενα χρόνια. Πες μου κάτι, ποιος ήταν ο ρόλος που έπαιξε σε αυτή σου την εξέλιξη η εκπαίδευση της ΕΛΕΡ, έτσι? Ο σημαντικότερος ρόλος ήταν ο ρόλος της εκπαίδευσης. Αυτήν, για να είμαι ειλικρινής, ήταν που είχα ψάξει πάρα πολύ καλά για να δω ότι όντως υπάρχει, προκειμένου να αισθανθώ άνεση να δραστηριοποιηθώ με την ΕΛΕΡ Health and Beauty. Προσωπικά, αν δεν υπήρχε το Be a Star With Us και εσύ προσωπικά ζήσει, δεν θα αισθανόμουν άνετα να ακυρώσω τότε το μεταψυχιακό μου και τη δουλειά μου στο Λονδίνο, προκειμένου να ξεκινήσω και να δραστηριοποιηθώ πολύ σοβαρά για να χτίσω την καριέρα μου με την ΕΛΕΡ Health and Beauty. Οπότε η εκπαίδευση ήταν αυτή που μου έφερε τις γνώσεις και τις διάφορες δεξιότητες που πλέον υπάρχουν, και φυσικά πάνω στο κομμάτι της εκπαίδευσης είναι που στηρίχθηκαν και όλοι οι άνθρωποι οι οποίοι ακολούθησαν εμένα προσωπικά σε αυτήν τη δουλειά. Okay. Τι έχεις να προτείνεις στους συνεργάτες σχετικά με την εκπαίδευση? Θα τους πρότεινα ανεπιφύλακτα να χρησιμοποιήσουν την εκπαίδευση στο μάξιμο. Να μην αφήσουν ούτε σε επίπεδο offline εκπαίδευσης ή online εκπαίδευσης, με όποιον τρόπο πλέον παρέχεται, να μην αφήσουν αυτή τη δυνατότητα να πάει χαμένη, διότι η εκπαίδευση είναι, κατά την άποψή μου, το μοναδικό όπλο και το πιο δυνατό όπλο που έχουμε στα χέρια μας για να αλλάξουμε πρωτίστως στο δικό μας κόσμο ο καθένας. Okay. Πες μου μία πρόταση ή δύο προτάσεις που σου έχουν μείνει μέσα από κάποιο σεμινάριο και ήταν σταθμό στην καριέρα σου. Αν φυσικά μπορείς να σκεφτείς, γιατί σε έχω λίγο τώρα ευνηδιάσει, δεν το είχαμε προγραμματίσει αυτό που κάνουμε. Δύο μότο που μου έχουν μείνει. Ναι, δύο μότο, ό,τι θέλεις. Το πρώτο που μου έχει μείνει είναι ότι... Αν θυμάσαι, πες μας και πού τα άκουσες. Το πρώτο μότο που μου έχει μείνει είναι πάρα πολύ σημαντικό, δηλαδή έχει καθορίσει τον τρόπο με τον οποίο εγώ βλέπω πλέον τη δουλειά. Μου το έχεις πει εσύ σε μια φάση στην οποία δεν είχα τα ποθούμενα αποτελέσματα και είχα καταφέρει να στοιχειοθετήσω με πάρα πολύ πιστικά στοιχεία τους λόγους για τους οποίους δεν είχα το ποθούμενο αποτέλεσμα. Και η φράση που μου είπες είναι ότι, Ανδρέα, στη ζωή μπορείς να παράγεις είτε δικαιολογίες είτε αποτελέσματα. Δεν μπορείς και τα δύο ταυτόχρονα. Και θα πρέπει εσύ να αποφασίσεις ποιο από τα δύο θα παράξεις. Αυτό έχει καθορίσει σε πολύ μεγάλο βαθμό, Ζήση, τον τρόπο με τον οποίο βλέπω τα πράγματα και τον τρόπο με τον οποίο λειτουργώ πλέον στη δουλειά. Και αυτό έγινε από το 2007. Επειδή σήμερα εμένα αυτό μου ακούστηκε λίγο σκληρό, ελπίζω να μην ακούστηκε και σε σένα τότε το ίδιο σκληρό. Η δεύτερη πρόταση. Η δεύτερη πρόταση. Ή το δεύτερο μότο. Ναι. Το δεύτερο μότο που μου έρχεται τώρα στο μυαλό είναι ότι αν δεν... επίσης από σένα το έχω ακούσει, ότι αν δεν υπηρετήσεις ουσιαστικά τα δικά σου όνειρα, θα υπηρετήσεις τα όνειρα κάποιου άλλου. Ήταν ο μεγάλος μου φόβος, ήταν ο λόγος για τον οποίο επέλεξα να πάρω τη ζωή στα χέρια μου και ακολούθως μετά την ΕΛΕΡ δουλειά στα χέρια μου, γιατί δεν ήθελα ποτέ να καθορίζει κάποιος άλλος τις συνθήκες τις επαγγελματικές αλλά και τις προσωπικές μου, γιατί πλέον το επάγγελμα καθορίζει την προσωπική ζωή του καθενός. Φυσικά. Οκ. Ευχαριστούμε πολύ, Άντριου. Ευχαριστώ. Αν έχετε κάποιο σχόλιο, πολύ ευχαρίστως να το διαβάσουμε, να το απαντήσουμε. Γράψτε κάτω από το βίντεο ακριβώς στον χώρο που υπάρχει ό,τι θέλετε. Θα χαρούμε πάρα πολύ για τις ιδέες και τα σχόλιά σας. Φιλιά πολλά από Κύπρο, μέχρι την επόμενη φορά. Να είστε καλά.